Γιατί τα χρήματα δεν φτάνουν όπως παλιά? Έχετε αναρωτηθεί γιατί με τα ίδια χρήματα αγοράζετε λιγότερα πράγματα από ό,τι πριν από λίγα χρόνια? Γιατί το καλάθι του σούπερ μάρκετ γεμίζει όλο και λιγότερο? Γιατί οι λογαριασμοί φαίνονται όλο και πιο βαριοί? Και γιατί ενώ πολλοί άνθρωποι εργάζονται το ίδιο ή ακόμα και περισσότερο, νιώθουν ότι δυσκολεύονται περισσότερο να τα βγάλουν πέρα? Σήμερα θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι πραγματικά συμβαίνει πίσω από αυτό το φαινόμενο. Καλώς ήρθατε στο πρώτο βίντεο του καναλιού «Πίσω από τα γεγονότα». Τα τελευταία χρόνια σχεδόν όλοι έχουμε παρατηρήσει αυξήσεις στις τιμές. Στα τρόφιμα, στα καύσιμα, στην ενέργεια, στα ενοίκια και σε πολλές άλλες καθημερινές ανάγκες που έχουν γίνει ακριβότερες. Το αποτέλεσμα είναι ότι πολλοί άνθρωποι αισθάνονται πως τα χρήματά τους χάνουν μέρος της αξίας τους. Η βασική έννοια που κρύβεται πίσω από όλη αυτή την κατάσταση έχει ένα όνομα και ονομάζεται πληθωρισμός. Με απλά λόγια, πληθωρισμός σημαίνει ότι οι τιμές ανεβαίνουν με την πάροδο του χρόνου. Όταν οι τιμές ανεβαίνουν πιο γρήγορα από τους μισθούς και τα εισοδήματα, τότε η αγοραστική δύναμη μειώνεται. Δηλαδή, με το ίδιο ποσό μπορούμε να αγοράσουμε λιγότερα προϊόντα και υπηρεσίες. Όμως, πώς φτάσαμε εδώ? Τα τελευταία χρόνια συνέβησαν αρκετά σημαντικά γεγονότα. Η πανδημία επηρέασε την παραγωγή και τις μεταφορές σε ολόκληρο τον κόσμο. Προϊόντα καθυστέρησαν να φτάσουν στις αγορές. Το κόστος μεταφοράς αυξήθηκε. Παράλληλα, οι τιμές της ενέργειας επηρέασαν σχεδόν κάθε οικονομική δραστηριότητα. Όταν αυξάνεται το κόστος της ενέργειας, αυξάνεται και το κόστος παραγωγής, μεταφοράς και διάθεσης πολλών αγαθών. Έτσι δημιουργείται όμως μία αλυσιδωτή αντίδραση που τελικά φτάνει μόνο στην τσέπη του καταναλωτή. Μπορεί αυτή η κατάσταση να αλλάξει? Οι οικονομίες λειτουργούν σε κύκλους. Υπάρχουν περίοδοι όπου οι τιμές αυξάνονται πιο γρήγορα και περίοδοι όπου σταθεροποιούνται. Πολλοί ειδικοί θεωρούν ότι όταν μειώνονται οι πιέσεις στην ενέργεια και στις μεταφορές, ο πληθωρισμός συνήθως υποχωρεί. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι οι τιμές επιστρέφουν απαραίτητα στα επίπεδα που βρισκόταν πριν. Σημαίνει κυρίως ότι σταματούν να αυξάνονται με τον ίδιο ρυθμό. Και εδώ βρίσκεται το σημείο που ενδιαφέρει όλους μας. Η οικονομία δεν είναι κάτι μακρινό. Επηρεάζει το σούπερ μάρκετ, επηρεάζει το ρεύμα, επηρεάζει το ενοίκιο και τελικά επηρεάζει όλη την καθημερινότητά μας. Γι' αυτό είναι σημαντικό να γνωρίζουμε όχι μόνο τι συμβαίνει, αλλά και για ποιο λόγο συμβαίνει. Αυτό ακριβώς είναι ο σκοπός του καναλιού «Πίσω από τα γεγονότα». Να αναζητούμε όλες τις αιτίες πίσω από τις ειδήσεις και να κατανοούμε την μεγάλη εικόνα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μία εγγραφή στο κανάλι και γράψτε στα σχόλια ποιο θέμα θα θέλατε να αναλύσουμε στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είστε όλοι και όλες καλά.